Οικογένεια της καρδιάς μου, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Εύα Ταρό, Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση. Εδώ που κάνουμε παρεούλα μία πολύ όμορφη διαδρομή. Δεν είναι όμορφη διαδρομή να ανακαλύψουμε τον εαυτό μας? Δεν υπάρχει και πιο όμορφη διαδρομή από αυτή, γιατί όταν την ακολουθούμε ανακαλύπτουμε ότι είμαστε πολύ σημαντικοί και υπέροχοι. Και ό,τι άλλο επίθετο, όποιο άλλο επίθετο μπορείτε να το βάλετε εκεί μαζί στην περιγραφή σας. Είμαι απέραντα ευγνώμων για τα σχόλιά σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα like, για τις εγγραφές σας στο κανάλι μου. Έτσι που είναι καινούριο, πολύ καινούριο, μικρούλι είναι ακόμα. Και εύχομαι και ελπίζω ότι σιγά σιγά θα μεγαλώσουμε και αυτό, όπως και το πρώτο μου κανάλι, το Love Healing Tarot. Τώρα, μια και έχω πει σε προηγούμενες εισαγωγές μου, ότι ο σκοπός αυτού του καναλιού είναι να κατακτήσουμε την ευτυχία. Ένα τέτοιο θέμα θα κάνουμε σήμερα. Πώς. Κάποιες έτσι μικρές βοήθειες εύχομαι και ελπίζω δηλαδή ότι πραγματικά θα σας βοηθήσω να συνειδητοποιήσετε κάποια πράγματα και να μπορέσετε να τα ακολουθήσετε, ούτως ώστε να νιώσετε. Η ευτυχία είναι στιγμές, έτσι κι αλλιώς. Ξέρετε κανέναν άνθρωπο να είναι διαρκώς ευτυχισμένος? Εγώ δεν ξέρω, λοιπόν. Οπότε αυτές τις στιγμές, οι οποίες είναι πολύτιμες και απαραίτητες για να μπορούμε να βαδίζουμε στην καθημερινότητά μας, πάμε να τις αρπάξουμε αυτές τις στιγμές της ευτυχίας. Επιλέγετε ροζ πεταλούδα, βέβαια, τι άλλο θα βάζα εγώ για την ευτυχία, παιδιά, εκτός από τις υπέροχες πεταλούδες, χρυσή, λευκή. Και πάμε να δούμε τι θα δούμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι πρέπει να κάνεις, τι μπορείς μάλλον, έτσι, να μην το βάζουμε στο πρέπει. Έχουμε τόσο πολλά πρέπει στη ζωή μας. Βεβαίως είναι μια λέξη, το πρέπει, που έχει γίνει κομμάτι μας και γι' αυτό το λέμε συνέχεια, αλλά πάμε καλύτερα στο μπορώ. Είναι πιο δυνατό το μπορώ. Πρώτη καρτούλα εδώ για να δούμε τι έχετε. Πάρα πολύ ωραία κάρτα βάζεις έχετε, παιδιά. Είναι μια εξαιρετική κάρτα και πραγματικά όσες και όσοι είστε εδώ, είστε σούπερ, δηλαδή δεν σας πιάνει κανείς, έτσι. Γιατί έχουμε την βασίλισσα μπαστούνι, η οποία είναι η πιο δυναμική από όλες τις βασίλισσες, παιδιά. Αυτό λοιπόν είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Κρυού. Πέρα όμως από τα ζώδια που κάνω απλή αναφορά, έχουμε εδώ τη βασίλισσα, έτσι, η οποία είναι σίγουρη για τον εαυτό της. Δεν έχει σημασία αν είστε άντρες ή γυναίκες, έτσι. Έχω πει πάρα πολλές φορές στο άλλο μου κανάλι ότι οι φιγούρες στην ταρό είναι βοηθητικές προς εμάς. Οπότε, εδώ μου φαίνεται ότι είτε το θέλετε είτε όχι, θα γίνουν κάποιες αλλαγές στη ζωή σας, με την έννοια του ότι θα αλλάξουν οι ρυθμοί της ζωής σας. Είναι μια εξαιρετική κάρτα για τα επαγγελματικά, θεωρώ δηλαδή ότι κάποιοι από εσάς
θα έχετε μία πολύ μεγάλη προσωπική επιτυχία στα επαγγελματικά σας, καθώς επίσης μπορεί να έρθει μία ερωτική γνωριμία, που και αυτή δεν θα την περιμένετε. Τα μπαστούνια έχουν το στοιχείο της έκπληξης, της ταχύτητας, της παρορμητικότητας, του ενθουσιασμού, της δράσης, της δημιουργικότητας. Έχει πάρα πολύ ωραίες ενέργειες αυτή η Βασίλισσα, καταπληκτικές. Το μόνο σημείο που θέλει προσοχή είναι η ανυπομονησία της. Γιατί όταν κάτι δεν γίνεται όταν το θέλει, μπορεί να τα παρατήσει. Κάτι που δεν είναι σωστό όμως, γιατί η υπομονή είναι πολύ μεγάλη αρετή, είτε μας αρέσει είτε δεν μας αρέσει. Λοιπόν, για πάμε τώρα να δούμε. Οκ. Εντάξει, η πεταλούδα θέλει να είναι εκεί, ας είναι όπου θέλει. Λοιπόν, για να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, πρώτη κάρτα. Ποια είναι η τωρινή κατάστασή σας και ποια είναι τα κυρίαρχα συναισθήματα. Μάλιστα, 5 σπαθί. Θα ήθελα, σας παρακαλώ πολύ, αν έχετε την καλοσύνη, γιατί είναι πολύ σημαντικό αυτό για μένα, να μου γράψετε στα σχόλια ποια κάρτα, έτσι, από αυτές που θα ανοίξω στο άνοιγμά σας, είναι μέσα, έτσι, δηλαδή ταιριάζει στο συναίσθημά σας. Ή σε ό,τι άλλο θα δούμε παρακάτω. Λοιπόν, το 5 σπαθί είναι η κάρτα της ήττας, και βέβαια σίγουρα δεν δημιουργεί θετικά αισθήματα και συναισθήματα. Σε καμία περίπτωση. Ο άνθρωπος ο οποίος θεωρεί ότι έχει ηττηθεί, πώς είναι δυνατόν ποτέ να έχει χαρά, να έχει ευτυχία. Και προφανώς είναι ένα συναίσθημα από το οποίο πρέπει να φύγετε, γιατί απλά σας τραβά πίσω, έτσι. Δηλαδή, αν έχετε δώσει μία μάχη, 2, 3, 5, 10, δεν ξέρω πόσες ο καθένας σας, και δεν έχετε καταφέρει να πετύχετε αυτό που θέλετε, δεν είναι για σας αυτή η μάχη, παιδιά. Είτε αυτό έχει να κάνει με πρόσωπο, είτε έχει να κάνει με εργασία, είτε ό,τι κι αν είναι, όταν έχετε δώσει τον καλύτερο εαυτό σας και βλέπετε ότι δεν υπάρχει αντίστοιχη εξέλιξη, πραγματικά εκεί λέμε άντε γεια, δεν είναι αυτό για μένα. Για κάποιον πολύ σημαντικό λόγο γίνονται όσα γίνονται στη ζωή μας και πρέπει να ακούμε τα σημάδια. Πάμε να δούμε δεύτερη καρτούλα. Τι σε εμποδίζει να είσαι ευτυχισμένη, ευτυχισμένος? Ποιοι είναι αυτοί οι φόβοι ή οι πεποιθήσεις που σε περιορίζουν? 4 μπαστούνια. Παιδιά, εδώ έχουμε μια καταπληκτική κάρτα εντωμεταξύ, έτσι, μία από τις καλύτερες κάρτες που έχουμε στην ταρό. Το θέμα όμως είναι ότι όλες οι κάρτες στην ταρό έχουν θετικές και αρνητικές ερμηνείες, άρα μπορεί να αναφέρεται στο ότι φτάνετε μέχρι ενός σημείου σε κάτι στη ζωή σας και ακόμα κι αν το πετύχετε δεν νιώθετε την αντίστοιχη χαρά, την αντίστοιχη ικανοποίηση. Ή επίσης, επειδή είναι μία κάρτα που φέρνει πολύ θετικές εξελίξεις στη ζωή μας, αλλά θέλει πάρα πολύ σκληρή δουλειά και αφοσίωση και διαρκή σκληρή δουλειά, ίσως δεν το έχετε εξαντλήσει αυτό το κομμάτι, της σκληρής δουλειάς δηλαδή. Γιατί μπορεί όντως εδώ να είστε στην ενέργεια της βασίλισσας μπαστούνι και κάπου να το χάνετε, δηλαδή αν δεν εξελίσσετε στο χρόνο που εσείς το θέλετε, εκεί να θέλετε να το παρατήσετε. Έχει αυτή την αίσθηση της απογοήτευσης όταν δεν ολοκληρώνετε κάτι και είναι πολύ λογικό
γιατί έχουμε μία κάρτα θεμελίωσης. Αλλά πάει μαζί με τη σκληρή δουλειά, παιδιά. Εκεί είναι όλο το μυστικό. Άρα φεύγουμε από την ανυπομονησία μας και δίνουμε τον καλύτερο εαυτό μας για να πετύχουμε αυτό που θέλουμε. Γιατί αυτό είναι ένα εμπόδιο το οποίο είναι και καθαρά δικό σας, προσωπικό σας θέμα, άρα μια χαρά μπορείτε και να το διορθώσετε. Πάμε να δούμε την επόμενη κάρτα που θα μας δείξει τις δυνάμεις σου. Εντάξει. Τι καταπληκτικό άνοιγμα έχετε, παιδιά. Τι ωραίες κάρτες. Βασίλισσα Κούπα. Έχουμε το ζώδιο του Κρυού εδώ και εδώ έχουμε το ζώδιο του Καρκίνου. Οπότε, ποιες είναι οι δυνάμεις σου? Ποια είναι τα ταλέντα, οι δεξιότητες που μπορείς να αξιοποιήσεις? Το δυνατό σου σημείο σίγουρα είναι η αγάπη. Βασίλισσα Κούπα, μπορεί να έχετε βαρεθεί να με ακούτε να το λέω ξανά και ξανά. Είναι η βασίλισσα της πραγματικής αγάπης, της ανιδιοτελούς αγάπης. Δεν σ' αγαπώ γιατί έχω στο πίσω μέρος του μυαλού μου ότι κάτι περιμένω από σένα. Αλλά, για να μπορέσουμε να συναντήσουμε στη ζωή μας ανθρώπους που θα μας αγαπήσουν με αυτόν τον τρόπο, θα πρέπει πρώτα εμείς να αγαπήσουμε τον εαυτό μας με αυτόν τον τρόπο. Να τον αγαπήσουμε και να τον αποδεχτούμε. Πολύ δυνατό λοιπόν, σημείο σε εσάς, η αγάπη, η συμπόνια, η ενσυναίσθηση, η κατανόηση, η αποδοχή. Δεν είναι ποτέ επικριτική αυτή η βασίλισσα. Τώρα, κάτι άλλο που θέλω να πούμε για τη συγκεκριμένη κάρτα που αναφέρεται στα ταλέντα και τις δεξιότητες. Επειδή έχουμε κούπες, οι κούπες αγαπούν πάρα πολύ την τέχνη, άρα δεν ξέρω αν ασχολείστε με την τέχνη, αλλά μπορεί να ακολουθήσετε ένα χόμπι το οποίο να έχει σχέση με την τέχνη και αυτό να είναι πάρα πολύ θετικό για εσάς. Να σας αναπτερώσει το ειδικό, να σας κάνει να νιώσετε χαρά, να νιώσετε ευτυχία. Η τέχνη, σε όσους την αγαπάμε, έτσι, φέρνει πολύ έντονα συναισθήματα ευτυχίας. Πάμε να δούμε την επόμενη καρτούλα μας, που θα μας δείξει, θα μας αναφέρει το μονοπάτι που πρέπει να ακολουθήσεις και ποιες αλλαγές πρέπει να κάνεις. Και εδώ, παιδιά, έχουμε το 5 κούπα. Τι μας λέει το 5 κούπα? Το 5 κούπα είναι μια κάρτα απώλειας. Δηλαδή, συνήθως βέβαια συναισθηματικής απώλειας. Επίσης μπορεί να είναι μια κάρτα που δηλώνει το πολύ έντονο στρες. Άρα, αν έχετε βιώσει κάποιο χωρισμό ή αν γενικά δυσκολεύεστε στους αποχωρισμούς στη ζωή σας, όχι μόνο στα ερωτικά, σε όλα, και μένετε εκεί, επιτρέψτε μου την λέξη, κολλημένες ή κολλημένοι, φυσικά και αυτό χρειάζεται αλλαγή, γιατί σας εμποδίζει, παιδιά. Το μονοπάτι προς την ευτυχία που πρέπει να ακολουθήσετε είναι να αποδέχεστε τη ροή της ζωής. Ότι οι άνθρωποι δεν μένουν δίπλα μας για πάντα, ότι μπορεί να μην πετυχαίνουμε πάντοτε αυτό που θέλουμε, ότι κάποτε είμαστε πάνω και κάποτε είμαστε κάτω και χωρίς το κάτω δεν έρχεται το πάνω και αντίστροφα, οπότε εδώ έχετε πολύ συγκεκριμένες συμβουλές αναφορικά με το μονοπάτι που πρέπει να ακολουθήσετε και τις αλλαγές που πρέπει να κάνετε. Αποδεχόμαστε λοιπόν τις απώλειες στη ζωή μας, δεν μπορούμε να κάνουμε και διαφορετικά. Και ναι, στεναχωριόμαστε, αλλά πρέπει να τις αποδεχόμαστε για να προχωράμε παρακάτω. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος.
είτε μας αρέσει είτε δεν μας αρέσει. Και να σας πω και κάτι άλλο, δεν ωφελεί και σε τίποτα, γιατί εδώ έχουμε την κάρτα επίσης, πολλές φορές που δείχνει κάποιον που έχει μετανιώσει για αυτό που έχει κάνει, για αυτό που έχει πει. Αν μπορείς να διορθώσεις κάτι στο τώρα, διόρθωσέ το και μια χαρά. Εάν δεν μπορείς, δεν ωφελεί να μένεις εκεί. Don't cry over spilled milk. Μην κλαις πάνω από το χυμένο γάλα, χύθηκε το γαλαπάι. Λοιπόν, τώρα, τι άλλο ακόμα σημαντικό θέλω να πω για αυτή την κάρτα. Θέλω να πω ότι κάποιες φορές μπορεί να υποδεικνύει τον άνθρωπο που θεωρεί ότι είναι αδικημένος, ότι όλα στη ζωή τον κατατρέχουν και αυτό επίσης δημιουργεί μία πολύ αρνητική κατάσταση. Φυσικά και το ξέρω ότι υπάρχουν άνθρωποι που η μοίρα, ας το πούμε έτσι, τους χτυπά πολύ περισσότερο από κάποιους άλλους. Όμως, εάν αφήσουμε αυτό να μας πάρει από κάτω, καήκαμε. Για να δούμε την επόμενη καρτούλα μας. Πώς θα νιώθεις όταν πετύχεις την ευτυχία και ποια θα είναι τα χαρακτηριστικά της, παιδιά, και εδώ έχουμε μία κάρτα παγίδα. Μεγάλη παγίδα, αλλά εγώ είμαι εδώ για σας, για να σας αποτρέψω από την παγίδα. Λοιπόν, 7 κούπα. Το 7 κούπα είναι η κάρτα της ονειροπόλησης και όχι μόνο. Έχει πολύ μεγάλη αστάθεια γιατί ανήκει στις κούπες, νερό, ροή, όχι λοιπόν σταθερότητα, και επίσης είναι και η κάρτα της αναβλητικότητας. Άρα, ευτυχία δεν είναι το νιώθω ότι όλα μπροστά μου έχουν ανοιχτεί και εγώ μπορώ να επιλέξω ό,τι θέλω και να χάνομαι μέσα σε σκέψεις. Όχι. Αυτή είναι η παγίδα. Ευτυχία είναι, περνάω στη δράση, δεν κάθομαι στην αδράνεια, ξέρω τι θέλω σταθερά. Όχι τη μία να θέλω το ένα και την άλλη να θέλω το άλλο. Κάθε φορά βάζω έναν στόχο για να τον πετύχω και να πάω στον επόμενο. Αυτό είναι που θα μου φέρει ισορροπία. Επίσης, τάξη, γιατί μπορεί να δείχνει την αταξία στη ζωή ενός ανθρώπου γενικότερα. Όταν βάζουμε πολλά πράγματα στη μέση, τότε πραγματικά υπάρχει αταξία. Και όλα αυτά σίγουρα μας βγάζουν από το δρόμο της ευτυχίας. Για προσέξτε λοιπόν αυτή την παγίδα και πάμε στην τελευταία μας καρτούλα. Κοίτα να δεις τώρα πώς κλείνουμε το άνοιγμα με 2 εφτάρια. Η συμβουλή, τι μήνυμα έχει να σου δώσει το σύμπαν, ποια είναι η συμβουλή που χρειάζεσαι τώρα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, 7 μπαστούνι. Το 7 μπαστούνι, γενικά τα εφτάρια, παιδιά, στην ταρό είναι κάρτες που δείχνουν προκλήσεις, εμπόδια που πρέπει να ξεπεράσουμε κλπ. Και μάλιστα ατομικά, δεν είναι συλλογικές κάρτες. Είναι ατομικά. Εσύ τι θα κάνεις, ανεξαρτήτως του τι κάνουν όλοι οι άλλοι. Είναι η κάρτα της άμυνας και της αντίστασης. Και πολλές φορές, όταν κάποιος μπορεί να προσπαθεί να σας επιβάλλει τη γνώμη του, το πώς θα ζήσετε, το πώς θα αντιδράτε, πώς θα ντύνεστε, τι θα τρώτε, τι, όλα αυτά τα οποία είναι παρεμβάσεις στην προσωπική σας ζωή, αρχίστε να λέτε όχι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το πιο σημαντικό βέβαια από όλα είναι το εξής. Αν όντως είστε σε μία τέτοια φάση ή κατά περιόδους είστε σε τέτοια φάση, δεν αντιδράτε ούτε με θυμό, ούτε με φωνές, ούτε με βρισχές, ούτε άντε πάλι προσπαθείς να μου επιβάλλεις τη γνώμη σου κλπ. Αντιδράτε τελείως διαφορετικά. Και εδώ είναι το μεγάλο μυστικό. Ναι, καταλαβαίνω ότι αυτή είναι η θέση σου. Αυτό αρέσει εσένα,
Αυτό πιστεύεις εσύ, αλλά ξέρεις κάτι. Εγώ έχω άλλη γνώμη. Εμένα μου αρέσει το κόκκινο, π.χ. χρώμα, εσένα σου αρέσει το μπλε. Συμφωνούμε ότι διαφωνούμε. Άρα καλό είναι ο καθένας μας να κάνει αυτό που τον κάνει να νιώθει καλά. Μάθετε να λέτε όχι, μάθετε να στέκεστε στο ύψος σας και στη δύναμή σας και θα δείτε ότι γύρω σας θα παρατηρήσετε πάρα πολλές αλλαγές. Κάποιοι θα φύγουν από κοντά σας, γιατί δεν το αντέχουν. Θέλανε αυτό που ξέρανε. Την υποχώρηση, το ναι, μα είναι δυνατόν. Έχουμε μάθει, έχουμε μεγαλώσει έτσι, ούτως ώστε να πνίγουμε τα συναισθήματά μας, να πνίγουμε τα θέλω μας και να ευχαριστούμε όλους τους άλλους. Όχι, δεν είναι αυτό σωστό. Αυτό πρέπει να αλλάξει. Και όποιος θέλει να είναι κοντά μου και να είμαστε παρέα και να κάνουμε παρέα αυτή τη διαδρομή, τον ευχαριστώ πάρα πολύ και υπόσχομαι ότι θα κάνω το καλύτερο που μπορώ. Έχετε πολύ δυνατά μηνύματα. Θεωρώ ότι ναι, για σας δεν είναι καθόλου άπιαστο όνειρο ευτυχία. Έχουμε μικρή αρκάνα κάρτες, άρα οτιδήποτε δεν σας αρέσει το αλλάζετε. Και αν το επιθυμείτε, μπορείτε να ακούσετε όλα αυτά, τα μηνύματα που σας στέλνουν οι κάρτες στο σύμπαν κλπ. Και θα δείτε, θα παρατηρήσετε πολύ μεγάλες αλλαγές και πραγματικά και εγώ με μεγάλη χαρά θα περιμένω να μου πείτε τι έγινε όταν αλλάξατε όλα αυτά που είπαμε ότι πρέπει να αλλάξουν, ούτως ώστε να είστε εσείς καλά. Αυτό πρέπει να είναι πάντοτε το ζητούμενό μας, το να είμαι εγώ καλά για να είναι και όλοι γύρω μου καλά. Και όποιος δεν είναι γύρω μου καλά επειδή εγώ είμαι καλά, δεν πρέπει να ανήκει στη ζωή μου, στο δικό μου κύκλο. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερό μας άνοιγμα, πάμε να δούμε το δικό σου δρόμο προς την ευτυχία. Μόνο κάρτα βάσης θα δω, άσος σπαθί, δική σας καρτούλα, αυτό είναι που με ενδιαφέρει εμένα έτσι κι αλλιώς. Πάρα πολύ δυναμική κάρτα, βεβαίως, ο άσος σπαθί, γιατί είναι η κάρτα η οποία όταν πολλές φορές έχουμε εγκλωβιστεί μέσα στο υπερβολικό συναίσθημα, τότε εμφανίζεται αυτή η κάρτα και λέει για βάλε λίγο και το μυαλό σου μπροστά. Πολύ ωραίο είναι το συναίσθημα, τέλειο είναι το συναίσθημα, αλλά πρέπει να βάζουμε μπροστά και τη λογική μας, για να μπορούμε να ξεκαθαρίζουμε καταστάσεις, για να μπορούμε να βλέπουμε όλα αυτά που μας θολώνει το συναίσθημα και δεν μας αφήνει να τα δούμε. Επίσης βέβαια τα σπαθιά, επειδή πάντοτε αναφέρονται στο λόγο, τη λογική, τη δικαιοσύνη, σας λέει η κάρτα να σταθείτε στη δύναμή σας, να πείτε την αλήθεια σας, γιατί πραγματικά χρειάζεται δύναμη για να λέμε τις αλήθειες, επειδή φοβόμαστε μήπως κάποιος πονέσει, μήπως κάποιος πληγωθεί και εμείς. Όμως, στην ουσία δεν κερδίζουμε τίποτα. Μείνετε λοιπόν στη δύναμή σας και πάμε να δούμε τα υπόλοιπα εδώ. Τις υπόλοιπες συμβουλές που στέλνει το σύμπαν. Πρώτη καρτούλα θα μας πει πώς είναι το παρόν σας, το τώρα σας, σε τι κατάσταση έτσι βρίσκεστε. Ποια συναισθήματα κυριαρχούν, 6 μπαστούνι, τι λες τώρα, είστε έτσι,
Αν είστε έτσι, είστε τέλεια και πραγματικά απορώ γιατί παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα. Είναι η κάρτα του ήρωα και του νικητή, παιδιά. Είναι μια εξαιρετική, υπέροχη κάρτα. Απεικονίζεται εδώ με ένα πουλάκι αγαπημένο, το κολύμπρι. Τέλειο. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος δεν εγκαταλείπει, μπορεί βέβαια αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή που βλέπετε το βίντεο, όποια και αν είναι, ούτως ή άλλως τα βίντεο είναι άχρονα, να έχει γίνει κάτι σημαντικό στη ζωή σας και όντως να νιώθετε έτσι. Να νιώθετε ότι είστε ήρωες και νικητές. Φροντίστε να κρατήσετε αυτό το συναίσθημα εσείς. Δηλαδή, να το νιώσετε ότι είστε ήρωες και νικητές. Αυτό είναι το α και το ω για να διατηρηθεί αυτό το συναίσθημα. Το να νιώθουμε εμείς ότι όντως είμαστε ήρωες και νικητές. Γιατί είμαστε. Γιατί είστε. Γιατί είσαι. Λοιπόν, πάμε να δούμε την επόμενη. Και βέβαια τα συναισθήματα που κυριαρχούν είναι ενθουσιασμός, έτσι. Ενθουσιασμός και χαρά και ευτυχία. Σούπερ είστε. Πάμε παρακάτω. Τι σε εμποδίζει να νιώθεις ευτυχισμένη ή ευτυχισμένος? Ποιοι είναι οι φόβοι ή οι πεποιθήσεις που σε περιορίζουν? Μάλιστα. Μήπως εδώ διακρίνω μία τελειομανία? Μήπως θέλετε όλα να τα κάνετε τέλεια, που, συγγνώμη κιόλας που θα σας το πω, δεν ξέρω αν σας το έχει πει και κανείς άλλος, δεν υπάρχει το τέλειο, παιδιά, έτσι, είναι μία ουτοπία το τέλειο. Το προσεγγίζουμε στο βαθμό που μπορούμε, διαρκώς εκπαιδευόμαστε, διαρκώς αποκτούμε γνώση, όσοι θέλουμε να φτάσουμε σε ένα ανώτερο επίπεδο. Επίσης, δεν ξέρω αν ανήκετε στην κατηγορία των ανθρώπων που βάζετε στόχους, αλλά όταν δεν εξελίσσονται τη στιγμή που εσείς τους θέλετε, τους εγκαταλείπετε. Και αυτό είναι πάρα πολύ σοβαρό. Είναι τροχοπέδι, δηλαδή σε αδρανοποιεί. Δεν έχετε να κάνετε κάτι και να περιμένετε κάτι μετά. Για σκεφτείτε τι σας ταιριάζει εδώ και πολύ θα ήθελα όποια κάρτα ανταποκρίνεται ή κι αν είναι και περισσότερες, it's okay, ανταποκρίνεται στην τωρινή σας κατάσταση. Θέλω πραγματικά, έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να διαβάσω τα σχόλιά σας. Επόμενη καρτούλα, η οποία θα μας πει ποια είναι τα δυνατά σου σημεία, τα ταλέντα σου, οι δεξιότητες που μπορείς να αξιοποιήσεις. 2 πεντάκτηνα. Κοιτάξτε τώρα αυτή η κοπελίτσα που έχει ανέβει πάνω στον ουρανοξύστη και ισορροπεί. Μεγάλο ταλέντο αυτό όμως στη ζωή μας, πραγματικά. Το να καταφέρνουμε μέσα από αλλαγές που έρχονται στη ζωή μας να κρατάμε τις ισορροπίες μας, εντάξει, αυτό είναι μεγαλειώδες και είναι πολύ πολύ μεγάλο ταλέντο. Επίσης, κάτι ακόμα που λέει η κάρτα είναι ότι ακόμα και μέσα από κάποιες φαινομενικές ή αντικειμενικές δυσκολίες, εσείς έχετε τη δύναμη να περνάτε και καλά, δηλαδή να βγαίνετε έξω με φίλους, δηλαδή, να το σπάτε λίγο αυτό. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί φεύγετε από την αρνητική ενέργεια και πάτε σε μια ωραία θετική ενέργεια και αυτό είναι μεγάλο ταλέντο. Πάμε να δούμε την επόμενη καρτούλα μας. Ποιο είναι το μονοπάτι που πρέπει να ακολουθήσεις και ποιες αλλαγές πρέπει να κάνεις. 8 μπαστούνι. Μ' αρέσει παιδιά αυτό το μονοπάτι. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Είναι μια πολύ δυναμική κάρτα. Είναι η κάρτα η οποία ονομάζεται ταχύτητα. Η μοναδική κάρτα στην ταρό που μας λέει γρήγορα, κάτι γρήγορο. Έχει έκπληξη, έχει αναπάντεχο, έχει στόχο όμως, γιατί κάνουμε εδώ ένα πολύ συγκεκριμένο άνοιγμα. Και ποιο είναι το μονοπάτι που πρέπει να ακολουθήσεις. Ποιες αλλαγές πρέπει να κάνεις. Βάζουμε έναν στόχο τη φορά. Δεν μπλεκόμαστε με 10 διαφορετικά πράγματα, γιατί το πιο πιθανό είναι ότι πολύ απλά δεν θα καταφέρουμε να ολοκληρώσουμε τίποτα από αυτά τα 10.
Και φυσικά θα είμαστε πάρα πολύ στεναχωρημένοι, θλιμμένοι, απογοητευμένοι κλπ. Λοιπόν, ένας στόχος, όλες σας τις δυνάμεις εκεί, σε αυτόν τον έναν στόχο. Τον πετύχατε? Τέλεια. Πάμε παρακάτω. Και φυσικά η κάρτα έχει ενθουσιασμό, κάποιες φορές και ανυπομονησία, γιατί θέλει όλα να γίνουν χτες. Αυτό πρέπει και αυτό να το ισορροπήσετε, αλλά είναι πάρα πολύ δυναμική κάρτα και θα σας βοηθήσει πάρα πολύ. Μα πάρα πολύ. Επίσης να απαλλαγείτε από στάσιμες ενέργειες του παρελθόντος. Πολύ σημαντικό και αυτό. Οτιδήποτε έτσι υπάρχει στην άκρη του μυαλού σας και σας προκαλεί αρνητικές σκέψεις και αρνητικά συναισθήματα, δρόμο. Να το εξαφανίσετε. Πάμε να δούμε πώς θα νιώσεις όταν πετύχεις την ευτυχία, ποια θα είναι τα χαρακτηριστικά της. Μα γιατί ρε παιδιά, γιατί. Εντάξει βέβαια, κρεμασμένος. Η αλήθεια είναι ότι μας έχουν εκπαιδεύσει έτσι. Τι σημαίνει αυτό? Να φροντίζουμε την ευτυχία όλων των άλλων. Να μην λέμε ποτέ όχι, να καταπιέζουμε τα θέλω μας, να καταπιέζουμε τα πάντα μας, προκειμένου να ευχαριστήσουμε όλους τους άλλους. Αυτό όμως δεν είναι σωστό. Γιατί το να νιώθουμε ότι θυσιαζόμαστε δεν είναι και ό,τι καλύτερο και φυσικά δεν μπορεί να μας οδηγήσει στην ευτυχία, σε καμία περίπτωση. Αν βέβαια υπάρχει αντικειμενικός λόγος για τον οποίο πρέπει να θυσιαστείτε, εκεί έχω να πω μόνο σεβασμός από μένα προς εσάς. Αν όμως δεν υπάρχει αντικειμενικός λόγος για αυτή τη θυσία, τότε κάντε το μεγάλο βήμα. Μην προβληματίζεστε άλλο. Πάρτε το χρόνο σας, φυσικά εννοείται. Ο κρεμασμένος είναι μία κάρτα που θέλει το χρόνο της. Αλλά, εάν επαναλαμβάνετε τις ίδιες συμπεριφορές και περιμένετε να δείτε διαφορετικά αποτελέσματα, αυτό δεν πρόκειται να γίνει. Πρέπει να αλλάξετε τον τρόπο που βλέπετε τα πράγματα. Μόνο τότε θα δείτε ουσιαστικές αλλαγές στη ζωή σας. Να γυρίσουμε την καρτούλα ανάποδα. Κοιτάξτε εδώ η κοπελίτσα και τι ωραίο φουστανάκι φοράει, και ωραία χρώματα και πράσινα και γαλάζια. Και αυτό το φερμουάρ εδώ καθόλου τυχαία, καθόλου τυχαία. Πρέπει να το ανοίξετε το φερμουάρ. Λοιπόν, πάμε να δούμε και την τελευταία μας καρτούλα. Τι μήνυμα σας στέλνει το σύμπαν? Ναι ρε παιδιά, το άνοιγμά σας πραγματικά έχει πολύ μεγάλη ροή. Εντοπίζω τα προβλήματα, για όποιον βέβαια και για όποια ισχύουν αυτά. 7 σπαθί. Την είδατε εδώ την κοπελίτσα, πώς είναι μες στο κλουβί. Βλέπετε όμως και τα φτερά που είναι έξω από το κλουβί. Αυτό είναι το μήνυμα εδώ, μήνυματάρα, όχι μήνυμα. Ότι ακόμα και νιώθετε περιορισμένοι σε μία κατάσταση και νιώθετε ότι δεν μπορείτε να κάνετε τίποτα προκειμένου να απεγκλωβιστείτε, σας λέω ότι μπορείτε. Γιατί είναι οχτάρι και γιατί συνδέεται με τη δύναμη της Μεγάλης Αρκάνας και σαφέστατα, μα σαφέστατα, πιο σαφέστατα δεν έχει, μπορείτε στηρίζοντας τον εαυτό σας με τη δύναμη που έχετε μέσα σας, δηλαδή να το πιστέψετε εσείς πρώτοι από όλους, ότι ναι, μπορείτε να απελευθερωθείτε. Και τότε να είστε σίγουρες και σίγουροι ότι θα απελευθερωθείτε. Πολύ δυνατό το μήνυμα που σας στέλνει το σύμπαν, έτσι, και μήνυμα και συμβουλή. Πίστεψε ότι μπορείς να ξεφύγεις από όποια κατάσταση. Θεωρώ λοιπόν να σας πω έτσι τώρα που ολοκλήρωσα το άνοιγμά σας, ότι αυτό το 6 μπαστούνι
Μπορεί να είναι και το νιώθω έτσι, γιατί πολλές φορές οι άνθρωποι όταν δεν νιώθουμε καλά, τι κάνουμε? Φτιάχνουμε μία ψεύτικη ιστορία, μία εικονική πραγματικότητα. Και ζούμε μέσα σε αυτήν, γιατί η αντίθεση εδώ είναι τεράστια. Ο άνθρωπος που νιώθει ήρωας και νικητής δεν μπορεί να νιώθει και εγκλωβισμένος. Δεν γίνεται με τίποτα, παιδιά. Άρα πρέπει λίγο να εμβαθύνετε στην αυτογνωσία, να αναγνωρίσετε τι είναι αλήθεια από όλα αυτά, ούτως ώστε να κινηθείτε προς το μονοπάτι της ευτυχίας, γιατί μόνο αυτό σας αξίζει. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε το δικό σου το μονοπάτι προς την ευτυχία. Για να δούμε κάρτα βάσης, 8 σπαθιά. Μάλιστα, κυρίαρχος ο εγκλωβισμός στο σημερινό άνοιγμα. Το θεωρώ πολύ λογικό, γιατί διαφορετικά... ωραία, τα πέταξα όλα κάτω, δεν πειράζει. Οκ. Όταν είμαστε καλά και είμαστε ελεύθεροι, νιώθουμε δηλαδή ελεύθεροι και όχι εγκλωβισμένοι σε δύσκολες καταστάσεις, τότε γιατί να είστε εδώ για να παρακολουθείτε και να παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα? Δεν έχει νόημα. Λοιπόν, για να δούμε. Καλά, όλα το 6, το 7, όλα τα είπα. Λοιπόν, το 8 σπαθί είναι η κάρτα που ονομάζουμε φυλακή. Και φανερώνει, δείχνει τον εγκλωβισμό σε μία κατάσταση από την οποία θεωρείτε ότι δεν μπορείτε να ξεφύγετε. Αυτό δεν ισχύει στην πραγματικότητα. Συνήθως αναφέρεται η κάρτα σε μία φυλακή του μυαλού μας. Οπότε, μπορεί όμως όντως να βιώνετε μία κατάσταση που σας πνίγει και δεν την αντέχετε. Να ξέρετε ότι μπορείτε να ξεφύγετε, έχουμε οχτάρι, συνδέεται με τη δύναμη της Μεγάλης Αρκάνας και σίγουρότατα μπορείτε να ξεφύγετε. Αρκεί να το πιστέψετε εσείς. Και αν το πιστέψετε εσείς, είναι επίσης σίγουρο ότι θα βρείτε και τον τρόπο. Για πάμε να σας δώσω εγώ εδώ κάποιες μικρές βοήθειες ή και μεγαλύτερες, ακόμα πιο χαρούμενη θα είμαι. Πρώτη καρτούλα θα μας πει πώς είστε αυτή τη στιγμή. Ποια συναισθήματα κυριαρχούν στη ζωή σας. Και εδώ έχουμε έναν υπότι πεντάκτηνο. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο της Παρθένου. Πέρα από το ζώδιο όμως εγώ θέλω να εστιάσουμε και να σας δείξω πάρα πολύ καλά την κάρτα. Κοιτάξτε, εδώ έχουμε μία τίγρη η οποία, κοιτάξτε τον κύκλο που γίνεται με την ουρά της. Είναι σαν να κάνει κύκλους γύρω-γύρω από την ουρά της. Και βλέπει την ουρά της σαν ένα φίδι, το κεφάλι ενός φιδιού. Ποιο είναι λοιπόν το μήνυμα εδώ? Επειδή ο υπότης πεντάκτηνο έχει συνδεθεί πάρα πολύ με αργές εξελίξεις. Είναι ο πιο αξιόπιστος δηλαδή, και πετυχαίνει, έτσι, αυτά που θέλει τα πετυχαίνει. Το θέμα όμως είναι το εξής, ότι
μπορεί να νιώθετε αυτή τη στιγμή ότι η ζωή σας είναι σε ένα τέλμα. Ότι δεν προχωράει κάτι, ότι δεν εξελίσσονται τα πράγματα στους χρόνους που εσείς τα θέλετε. Οπότε είναι πολύ λογικό να νιώθετε μια θλίψη, μια στεναχώρια, μια απογοήτευση. Όλα αυτά είναι πάρα πολύ λογικά να τα νιώθετε. Για πάμε να δούμε. Τι είναι αυτό που σε εμποδίζει να είσαι ευτυχισμένη, ευτυχισμένος. Ποιοι είναι αυτοί οι φόβοι, οι πεποιθήσεις που σε περιορίζουν. Και εδώ έχουμε το 6 μπαστούνι. Μια εξαιρετική κατά τα λοιπά κάρτα, δηλαδή αν ήταν κάπου αλλού αυτή η κάρτα, έτσι θα είχα να σας πω τα καλύτερα και τώρα θα σας πω ότι είναι η κάρτα του ήρωα και του νικητή. Λοιπόν, εγώ θεωρώ ότι εδώ πραγματικά είναι ένας πολύ μεγάλος φόβος, ένας ή περισσότεροι φόβοι. Γιατί μπορεί από όταν ήσασταν παιδιά, πάντοτε οι άλλοι να σας έλεγαν ότι πρέπει να είσαι ο πρώτος, η πρώτη, ο καλύτερος, η καλύτερη, πρέπει να κάνεις αυτό και εκεί, να ξεχωρίζεις και. Αυτό είναι ένα κυνήγι θησαυρού. Κάπως έτσι. Όλο ψάχνω και δεν το βρίσκω. Δηλαδή είναι ουτοπικό, παιδιά. Το να μας ζητούν οι γονείς μας στα τρυφερά μας χρόνια να είμαστε οι καλύτεροι και οι πρώτοι είναι ό,τι πιο καταστροφικό μπορεί να γίνει. Γιατί πάντοτε μπορεί να υπάρξει ένας καλύτερος από εμάς και να πάει εκείνος πρώτος. Τότε εμείς τι πρέπει να νιώσουμε, το γκρέμισμα? Όχι, δεν είναι έτσι. Αναθεωρείτε πάρα πολύ όλο αυτό, αν και εφόσον ισχύει, γιατί πραγματικά σας καταστρέφει την επιτυχία. Ο καθένας μας δίνει τον καλύτερό του εαυτό. Νιώθει περήφανος για αυτά που πετυχαίνει και ας είναι και 10ος, δεν πειράζει ρε παιδιά, δεν πειράζει καθόλου. Πάμε να δούμε την επόμενη. Ποια είναι καρτούλα μας, ποια είναι τα δυνατά σου σημεία, ποια ταλέντα ή δεξιότητες μπορείς να αξιοποιήσεις. Ερημίτης, μεγάλη αρκάνα, πολύ εντυπωσιακό. Έχουμε δεύτερη φορά το ζώδιο της Παρθένου εδώ. Ο ερημίτης πάντοτε αναφέρεται στην εσωτερική μας διαδρομή, στο ταξίδι που κάνουμε μέσα μας για να γνωρίσουμε τον εαυτό μας καλύτερα. Είναι το πιο πολύτιμο ταξίδι που κάνουμε στη ζωή μας. Το να γνωρίσουμε εμάς. Ο ερημίτης είναι ο ασκητής που στην απομόνωση αναζητά την αλήθεια. Και ποιο είναι το αποκορύφωμα που μπορεί να φτάσει? Είναι η σοφία, παιδιά. Και προφανώς για να εμφανιστεί η κάρτα, εδώ το μήνυμά σας είναι πάρα πολύ δυνατό. Έχετε μέσα σας σοφία. Αναγνωρίστε την και αρχίστε να τη χρησιμοποιείτε στη ζωή σας. Ή έχετε τεράστια δύναμη μέσα σας και μπορεί να βιώνετε κάτι δύσκολο αυτή τη στιγμή και να νομίζετε ότι δεν έχετε δύναμη. Δεν είναι έτσι. Έχετε τεράστια δύναμη. Και δύναμη και σοφία και τα πάντα όλα. Πάμε να περάσουμε στην επόμενη καρτούλα που θα μας πει ποιο δρόμο πρέπει να ακολουθήσετε για να κατακτήσετε την ευτυχία, ποιο μονοπάτι, ποιες αλλαγές πρέπει να κάνετε. Και εδώ έχουμε το 5 μπαστούνι. Και πιστεύω ότι υπάρχει πολύ μεγάλη σύνδεση με το 6 μπαστούνι. Για ποιον λόγο? Γιατί εδώ, αν όντως σας ζητούσαν πάντοτε να είστε πρώτοι, βέβαια ανταγωνιστικοί έχετε γίνει. Και ανταγωνιστικοί είναι οι άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν αρκετή αυτοπεποίθηση. Δεν πιστεύουν στον εαυτό τους πολύ ότι ναι ρε παιδί μου, εγώ είμαι αυτή, είμαι αυτός και είμαι μια χαρά και είμαι πάρα πολύ, είμαι σούπερ. Έχω αυτά και αυτά και αυτά τα προσόντα και τα ταλέντα. Μην πέφτετε σε αυτή την παγίδα εδώ του ανταγωνισμού. Είδατε τι σας είπα εδώ. Μπορεί να σας ζητούσαν να είστε οι πρώτοι και οι καλύτεροι. Μα δεν υπάρχει πάντοτε κάποιος καλύτερος από εμάς? Ναι ρε παιδιά, υπάρχει.
Είμαστε τόσα δισεκατομμύρια πάνω στη γη. Σίγουρα υπάρχει κάποιος καλύτερος από εμάς. Αλλά δεν μας ενδιαφέρει. Εμάς μας ενδιαφέρει να είμαστε καλά έτσι όπως είμαστε, σε αυτό που είμαστε. Άρα φεύγετε από αυτή την ενέργεια, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Αυτή η αλλαγή θα είναι για σας τεράστια. Πάμε να δούμε την επόμενη καρτούλα μας. Πώς θα νιώσεις όταν πετύχεις την ευτυχία. Ποια θα είναι τα χαρακτηριστικά της. Παιδιά, καταπληκτικό, Έχουμε την εγκράτεια εδώ. Λοιπόν, τι μας λέει η εγκράτεια. Πολύ ήρεμες ενέργειες έχουμε. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Τοξότη. Και θα νιώσετε ισορροπία, παιδιά. Θα νιώσετε αρμονία. Υπάρχει τίποτα πιο σημαντικό από αυτό. Αυτή είναι η ευτυχία, παιδιά. Αυτή είναι. Να νιώθουμε μέσα μας γαλήνη ψυχής, ισορροπίες, αρμονία. Έτσι να είναι οι σχέσεις μας με τους άλλους ανθρώπους. Δεν υπάρχει μετά κάτι που να μας ενοχλεί. Είμαστε σούπερ. Για να δούμε και την τελευταία καρτούλα μας. Τι συμβουλή ή τι μήνυμα σας στέλνει το σύμπαν. 5 πεντάκτηνα, δεύτερο πεντάρι. Δυνατή συμβουλή, παιδιά, σίγουρα, έτσι. Γιατί το 5 πεντάκτηνα είναι μία κάρτα που έχει συνδεθεί με πολύ έντονο στρες και άγχος, με απώλεια οικονομική ή εργασιακή, με σχέσεις που το κατεστημένο της απορρίπτει ή αυτή η αίσθηση του παρήσακτου, του διωγμένου, της μη αποδοχής. Εδώ λοιπόν έχουμε πολλά θέματα. Άρα, το πρώτο μήνυμα είναι το εξής. Αν και εφόσον, που το απέφχομαι σε κάθε περίπτωση, βρεθείτε σε οικονομική ανάγκη, θα πρέπει να ζητήσετε βοήθεια. Ή οικονομική ή επαγγελματική, έτσι να βρείτε δουλειά κλπ. Γιατί θα υπάρξει βοήθεια. Αυτό είναι κάτι που αναφέρεται πάρα πολύ σαφέστατα στην ερμηνεία της κάρτας. Ζητήστε βοήθεια. Μην αφήνετε τον εγωισμό σας να σας καπακώνει, γιατί πάντα πρέπει να σκέφτεστε ότι εκεί που είστε εσείς σήμερα μπορεί αύριο να είναι ο άνθρωπος που θα σας βοηθήσει. Και επίσης, εκεί μαθαίνουμε και ποιος είναι κοντά μας και ποιος όχι. Τώρα, όσον αφορά το κομμάτι του στρες και της πίεσης, αυτό δεν μπορώ να σας πω και πολλά πράγματα, γιατί ο καθένας από εσάς ξέρει τι είναι αυτό που μπορεί να τον κάνει να ηρεμήσει. Άλλον μπορεί να τον βοηθήσει το να βγει να περπατήσει. Άλλον να πάρει μια φίλη του, έναν φίλο του και να βγουν να πιούν έναν καφέ και να πούνε τα παράπονά τους. Ο καθένας πάντως πρέπει να το ισορροπήσετε και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Όσον αφορά τις σχέσεις, αν κάποιος άνθρωπος σας έχει απορρίψει μία, εσείς πρέπει να τον απορρίψετε 1000. Καταλαβαίνω για όσες και για όσους ισχύουν αυτά τα δύο, ιδιαιτέρως αυτά τα δύο, το 6 μπαστούνι και το 5 μπαστούνι, ότι έχετε ένα υπόβαθρο από την παιδική σας ηλικία, το οποίο σας έχει στιγματίσει και σας κάνει να βαδίζετε μονοπάτια που δεν είναι και δικά σας, ρε παιδιά. Λοιπόν, οπότε, αν σας έχει απορρίψει, κάτι σημαίνει αυτό. Δεν μπορείτε να κάτσετε εκεί αιωνίως να περιμένετε πότε θα σας ξεαπορρίψει και αν θα σας ξεαπορρίψει. Όσον αφορά για τις σχέσεις οι οποίες είναι μη κοινωνικά αποδεκτές οτιδήποτε, και εκεί πάλι χρειάζεται να το δείτε το θέμα. Θέλετε να είστε μέσα σε μια τέτοια ιστορία? Είναι αυτό που σας αξίζει σαν άνθρωποι? Αυτό σας αξίζει?
Βεβαίως εσείς αποφασίζετε, πάντοτε είναι η δική σας η ζωή, άρα είναι και δική σας η ευθύνη. Εγώ βλέπω εδώ ένα άνοιγμα που χρειάζεται να κάνετε δουλίτσα με τον εαυτό σας, αλλά μπορείτε να βγείτε από όλο αυτό το γκικαιώνα και να αλλάξετε όλα τα κακό κείμενα. Γιατί οι δύο κάρτες μεγάλη αρκάνα που έχουμε δεν είναι αρνητικές, ούτε έχουν πέσει σε σημεία έτσι πολύ κέρια, εκεί που χρειάζεστε τις μεγάλες αλλαγές δηλαδή. Οπότε θεωρώ ότι όποια αλλαγή κρίνεται ότι πρέπει να κάνετε ούτως ώστε να βοηθηθείτε και να πραγματικά να ακολουθήσετε το μονοπάτι της ευτυχίας για εσάς, να το κάνετε με όλη σας τη δύναμη και με όλη σας την ψυχή. Θα ήθελα, αν έχετε την καλοσύνη, όποια κάρτα από όλες αυτές σας ταιριάζει, αν είναι και περισσότερες από μία, να μου το αναφέρετε στα σχόλια, αν και εφόσον το επιθυμείτε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, οικογένεια της καρδιάς μου, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Εύχομαι μέσα από την καρδιά μου να σας έχω βοηθήσει. Πραγματικά αυτός είναι ο σκοπός μου. Και μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά και ευλογημένοι.